Γραφή και τι πατάω. Τίποτα. Αυτό αρχίζει τώρα και γράφει. Κάτσε να βγάλω το χέρι μου. Πιάσ' το έτσι. Ναι. Μας βλέπεις τώρα. Βέβαια σας βλέπω. Μας βλέπεις. Τζιτζί. Έλα πια εδώ. Και φωτογραφία τραβάει παπά. Τραβάει, αλλά δίνει. Τα πάντα δίνει. Και τυπώνει κιόλας. Τα πάντα κάνει. Έλα καλέ, πείτε κάτι. Έλα, Θα πάμε κάτω. Όταν λέτε κάτω, τι εννοείτε κάτω. Εδώ πέρα, μπαμπά, δεν έχουμε τζιπ ρε μπαμπά. Θέλω να σε πάμε μια βόλτα με την κλειβάδα. Όχι, άμα. Εδώ ρε μπαμπά, 10 λεπτά ξηρίστηκες και φράκαρες. Νομίζω ότι η πρωτοφωνιά θα είναι κανένας. Γεμάτο. Κάτω. Κάτω και πάνω. Μπαμπά, λαχανιάζεις, δεν μπορείς. Είπαμε. Δεν μπορείς ρε μπαμπά μου, άκουσέ με. Άσε το απόγευμα να πάρουμε τον Τζίμι τηλέφωνο να πεις χρόνια πολλά. Να του πεις χρόνια πολλά, έτσι να χαρείς. Έτσι. 3 και 10 και δεν θα το πάει. Δεν θα έχει πάει ο Τζίμις τώρα. Αυτός πάει καθυστερημένος, έχει. Μπορεί και να ξελίξετε το βράδυ. Ή τζιγκεν. Τζιγκενέ. Το βράδυ. Δεν πάει. Το κόψε. Α, χασούρα. Πάει νύχτα. Πάρα πολύ ωραία. Είσαι σταθεροποιητή, η υπερκτιστή, ωραία. Τσακ, πάρα πολύ ωραία. Ναι. Να κάνουμε και ένα σουμάρισμα. Το zoom γίνεται από εδώ. Τώρα περίμενα το. Κάτω το μην πήγε. Εδώ. Όπως είναι το zoom. Ναι. Ναι, το έχει δώσει πολύ ωραία. Κάτσε, προηγουμένως ήταν ανοιχτά τα χρώματα, τώρα σκουραίνουν. Μπαμπά είναι στο αγόρι και δεν τα λέγανε. Ναι.